Wisdom Higher Educational Institute. Η εγγυημένη και δυναμική επιλογή για την εκμάθηση ξένων γλωσσών. 30 χρόνια εκπαιδευτικής υπεροχής και ποιοτικής διδασκαλίας. 1.500 και πλέον επιτυχίες εισαγωγής σε ανώτερα και ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα Κύπρου, Ελλάδας και εξωτερικού. Επιτυχίες πέραν των 2.000 μαθητών μας σε εξετάσεις Cambridge και Edexcel. 3.000 και πλέον απόφοιτοι αγγλικής γλώσσας. Γιορτάζουμε τα 30χρονά μας με πράξεις. Δωρεάν το τρίτο και τέταρτο παιδί της οικογένειας και ειδικές τιμές για πολύτεκνους. Δωρεάν δίδακτρα για τμήματα Pre-Junior 5 χρόνων και άνω. Δώρο φορητός υπολογιστής με κάθε νέα εγγραφή στη β' τάξη των Αγγλικών. Και επειδή το Wisdom στέκεται πραγματικά στο πλευρό του μαθητή, δωρεάν δίδακτρα στους μαθητές της α τάξης των Αγγλικών, στους οποίους θα δοθεί δώρο και φορητός υπολογιστής στη β' τάξη. Γιατί αποτελεί μέρος του προγράμματος της εκμάθησης της αγγλικής γλώσσας. Μόνο στο Wisdom. Wisdom Higher Educational Institute, Κούλας Ιωάννου Χριστοδούλου. 30 χρόνια εκπαιδευτικής υπεροχής και αφοσίωσης στο μαθητή. Για εγγραφές στα τηλέφωνα 2382 5661 και 9941 6350.